πετσέτσα σας. Βρίσκομαι στην Αθήνα και συγκεκριμένα στο Γκάζι, στο Φεστιβάλ Μικρόπολης. Ναι, είμαι στη Μικρόπολης. Είναι Τρίτη, 20 Σεπτεμβρίου 2011 και αύριο πρωί ξεκινάει η Μικρόπολης. Ανοίγει τις πύλες της Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή για σχολεία. Και είμαστε εδώ, μόλις κάναμε το sound check και την πρόβα μας, στήσαμε τα τραπέζια με τα διάφορα ωραία πράγματα που θα ετοιμάσουμε αύριο και θα είμαστε εδώ στη γειτονιά της γεύσης. Η γειτονιά της γεύσης είναι αφιερωμένη φέτος στο πρωινό, το πιο σημαντικό γεύμα της ημέρας, και θα φτιάξουμε το μαγικό πρωινό της ενέργειας με τα παιδιά. Θα έχουμε 200 παιδιά σε κάθε παράσταση και θα χοροπηδήσουμε εδώ πέρα. Πραγματικά θα φροντίξει ο τόπος και ελπίζουμε να έρθετε κι εσείς να σας δούμε. Αν είστε ένα από τα σχολεία που θα έρθουν εδώ πέρα αυτές τις μέρες, θα είναι τέλεια. Αλλιώς το Σάββατο και την Κυριακή η Μικρόπολης ανοίγει τις πύλες της για το κοινό. Μπορείτε να έρθετε με την οικογένειά σας, με τους φίλους σας, μικροί και μεγάλοι. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Έχει καταπληκτικές γειτονιές. Θα φτιάξουμε βιντεάκια να δείτε αυτές τις μέρες που θα λειτουργεί κανονικά η Μικρόπολης με τα σχολεία, για να δείτε λίγο το κλίμα. Αλλά πραγματικά πιστέψτε με, ήμουν και πέρσι εδώ και φέτος είναι 10 φορές καλύτερα. Είναι πραγματικά ένα επίπεδο παραπάνω. Όλη η παραγωγή, ο κόσμος που δουλεύει, τα άτομα, το πώς είναι στημένες οι γειτονιές. Υπάρχει η εμπειρία από πέρσι και φέτος πραγματικά θα είναι άλλο πράγμα. Πιστεύουμε ότι είναι ό,τι καλύτερο αυτήν την εποχή. Αν έχετε μικρά παιδιά, νομίζω ότι είναι αυτό που χρειάζονται για να δουν μια άλλη φιλοσοφία αυτή τη στιγμή, αυτή την εποχή. Υπάρχει τόσο πολύ αρνητική ενέργεια. Πρέπει να εστιάσουμε σε κάποια πράγματα χρήσιμα, σε κάποια πράγματα που πραγματικά έχουν σημασία. Όπως για παράδειγμα η διατροφή και η υγεία μας, τα οποία εδώ πέρα στη γειτονιά της γεύσης είναι η βασική μας φιλοσοφία. Από εκεί πέρα υπάρχουν οι άλλες γειτονιές, οι οποίες όλες περνάνε ένα μήνυμα. Και πιστεύω ότι με όλες αυτές τις μη κυβερνητικές οργανώσεις που βρίσκονται εδώ, τα παιδιά θα μάθουν χρήσιμα πράγματα και θα μάθουν πώς πραγματικά υπάρχει ένα φως στο τούνελ σε όλα αυτά που ακούμε. Να είστε καλά, φιλιά πολλά. Ελπίζω να τα πούμε από κοντά. Θα περιμένω πώς και πώς να σας δω εδώ πέρα. Ελπίζω να έχουμε και λίγο χρόνο να τα πούμε ιδιαίτερως με κάποιους από εσάς που θέλετε να με δείτε να μιλήσουμε. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Ελάτε κι εσείς να κάτσετε σε μία από αυτές τις καρέκλες και να παρακολουθήσετε από κοντά τα μουσικομαγειρέματα. Να είστε καλά, φιλιά πολλά. Τα λέμε το Σαββατοκύριακο.